περί της θείας καταγωγής των Ελλήνων, θεϊκών των Ελλήνων γένος, κικέρων. Αποδείξεις και ευρήματα μαρτυρούν, προκειμένου να διαπιστώσουμε από πότε κατοικείται η πατρίδα μας. Τι ευρήματα είναι αυτά που μαρτυρούν την αυθονία μας και ποιοι ήσαν οι πρώτοι Έλληνες και όχι το ητοπαθείς και συμβατικό προέλληνες. Θεωρώ σκόπιμο να παρατεθούν στοιχεία που μαρτυρούν πάρα πολλά. Θα δούμε ευρήματα από όλες τις περιοχές της πατρίδος μας και θα διαπιστωθούν αλήθειες που ορισμένοι φοβούνται ή απαγορεύουν να τις υπούν, σχετικώς με την καταγωγή μας. Αποδείξεις και μαρτυρίες στον ευρύτερο ελληνικό χώρο. Εργαλεία ανωτέρας μειοκενού περίοδου ηλικίας 12 έως 11 εκατομμύριων ετών. Περιοχή Μικραλώνων, κοντά στα πετράλωνα της Χαλκιδικής. Η ηλικία των ευρημάτων διεπιστώθη με τη μέθοδο του παλαιομαγνητισμού στο Πανεπιστήμιο της Νότιας Καρολίνας το 1979. Οι ανασκαφές στην περιοχή απέδειξαν τη σημασία της εξέλιξης του ανθρώπου της Μακεδονικής γης. Ο αρχάνθρωπος της Νέας Τρίγλιας στη Χαλκιδική, ηλικίας 11 ή 10 εκατομμυρίων ετών. Το οστό της ανθρώπινης κνήμης ευρέθη το Σεπτέμβρη του 1997. Η μεγάλη ανακάλυψη αυτή του καθηγητή Άρη Πουλιανού ανέτρεψε τη θεωρία της Αφρικής, διότι εντόπισε το αληθινό σημείο που πρωτοεμφανίστη ο άνθρωπος. Ουρανοπίθηκος Μακεδονικός, στο ξηροχώρι Θεσσαλονίκης, ηλικίας 11 έως 9 εκατομμυρίων ετών. Η αποκάλυψη έγινε από τους καθηγητάς Γιώργιο Κουφό και Λουί Ντε Μπονής του Πανεπιστημίου Μπουατιέ της Γαλλίας το Σεπτέμβρη του 1989. Βάσει του ευρήματος κατέπεσε η θεωρία της Αφρικής πάλι, που έλεγε ότι ο Αυστραλοπίθηκος, ο Αφρικανικός, έδιδε κοιτίδα στην Αφρική μιας και εχρονολογήθη 3 εκατομμύρια έτη. Οι επιστήμονες χρονολόγησαν τον ουρανοπίθηκο τον Μακεδονικό 7,5 εκατομμύρια έτη. Στο αλιβέρι της Εβίας μας ανεφέρθη ο Ελλαδοπίθηκος ομοιόρθιος, χρονολογηθής 10 ή 9 εκατομμύρια έτη. Ο ελέφαντας του κοριού Περδίκα του νομού Κοζάνης, ηλικίας 3 εκατομμυρίων ετών. Η ανέβρεση έγινε τον Οκτώβριο του 1977. Το συγκλονιστικό είναι ότι κοντά του ευρέθησαν και εργαλεία τεμαχισμού του. Την ηλικία που ανάγεται στην Πλειόκενο περίοδο μας την επιβεβαίωσε το εργαστήριο παλαιομαγνητισμού της γης του καθηγητού Άλεν Νιέιερ. Τα παλαιότεροι ίχνη στάχτης φωτιάς ευρέθησαν στα πετράλωνα Χαλκιδικής και χρονολογούνται 1 εκατομμύριο έτη. Συνεπώς, κατερρίφθηκε η θεωρία της μη αυθονίας των ανθρώπων της Ελλάδος. Πρωτόγλυπτο Μακεδονίας, ηλικίας 800 έως 600 χιλιάδων ετών, το οποίο ανεβρέθη το 1986 στο έργο Λιγνητορυχείο Καρδιάς του νομού Κοζάνης. Ο Μέγας Πουλιανός το παρουσίασε τέλη του 1993. Η ηλικία του ευρέθη λόγω της στρωμογραφικής θέσεώς του. Το κρανίο των αρχανθρώπων των πετραλώνων ηλικίας 700.000 ετών ευρέθη το 1960 από τον κάτοικο των πετραλώνων Χρήστο Σαραγιαννίδη και οι ανασκαφές ξεκίνησαν το 1965 από τον Μέγα Πουλιανό. Οι έρευνες αποδεικνύουν ότι είναι ο αρχαιότερος Ευρωπαίος. Η ηλικία δίδεται μέσα από τη λεπτομερή ανάλυση της στρωματογραφίας, καθώς και από μελέτες των πανάρχαιων παλαιολιθικών εργαλείων. Έως σήμερα απεκαλύφθησαν 28 γεωλογικά στρώματα.
Η χρονολόγηση του σκελετού πραγματοποιήθηκε με τη μέθοδο της θεροφωτάβειας, της αντιχύσεως του σπιν, ηλεκτρονικών καθώς και του παλαιομαγνητισμού και των αμινοξέων. Εργαλειακά σύνολα κατώτερης παλαιολιθικής περίοδου, Θεσσαλία. Η ηλικία τους βάσει των απολύτων μεθόδων σε 400.000 έτη ευρέθησαν στις όχθες του Ποινιού ποταμού. Κρανία του Homo sapiens pressaris, σπήλαιον απόδημα της Μάνης. Τα δύο κρανία Λάο 151 και Λάο 152 ευρέθησαν μέσα σε πλιστοκενικό στρώμα οστεοπάγους. Εχρονολογήθησαν 300.000 έτη π.Χ. και με μορφολογικά κριτήρια στο ίδιο τόπο που ανήκει και το κρανίο των σπηλαίων των πετραλώνων στη Χαλκιδική. Το επιστημονικό έργο στο σπήλαιο απίδημα της Μάνης ξεκίνησε το 1978 και συνεχίζεται. Χειροπέλεκης αχελαίας περίοδου. Καρδιά νομού Κοζάνης. Εχρονολογήθη 300.000 έτη και ανεβρέθη από τον πρωτόγλυπτο, από τον ιό του μεγάλου Άρη Πουλιανού, τον εξαιρετικό Τορνίκο Πουλιανό. Διπρόσωπος, λίθινος χειροπέλτης, παλαιόκαστρον Σιάτιστης νομού Κοζάνης. Εχρονολογήθη σαν έτη και είναι από τα πανάρχια παλαιολιθικά εργαλεία που ευρέθησαν στην πατρίδα μας. Ευρέθη το έτος 1963. Σκελετός Homo sapiens στην Κρήτη χρονολογείται στα 55.000 έτη. Η ανακάλυψη και η αποκάλυψη του ευρήματος ανακοινώθη στο δεύτερο παγκόσμιο συνέδριο παλαιοανθρωπολογίας του Τωρίνο της Ιταλίας από τον Ιταλό καθηγητή Τζον Φακίνι. Όπως είπε χαρακτηριστικά ο καθηγητής, ο σκελετός παρουσιάζει τη μορφολογία του σύγχρονου και όχι του νεαντερταλίου ανθρώπου. Παλαιολιθική οικισμοί, χωριά Κοκκινόπυλος, ασπροχάλκινο της κοιλάδας του Λούρου ποταμού, ο αρχαίος ποταμός Ίναχος. Των ομών Ιαννίνων χρονολογούνται 50.000 έτη π.Χ. και ευρέθησαν 800 παλαιολιθικά εργαλεία και αποτελέσματα από μεταμορφωμένο ασβεστόλιθο. Στο ασπροχάλκινο ευρέθησαν και άλλα εργαλεία 35.000 ετών. Παλαιολιθικά εργαλεία. Άγιος Γεώργιος, νομό Ιωαννίνων, πάμπολα εργαλεία τα οποία χρονολογούνται στα 50.000 έτη. Ίχνη ποδών, θεόπετρα μετεώρων, νομού Τρικάλων, εχρονολογήθησαν με τη μέθοδο του άνθρακος και ανάγονται στα 5.000 έτη. Τα δε στρωμογραφικά ευρήματα δηλώνουν πασιφανώς πως ο άνθρωπος ζούσε συνεχώς στη συγκεκριμένη περιοχή πριν από την παλαιολιθική και ως την νεολιθική περίοδο. Το σπήλαιο της Θεόπετρας φωτίζει. Ευρέθησαν επίσης δύο ανθρώπινοι σκελετοί, ανδρικός 15.000 έτη και γυναικείος 7.000 έτη, καθώς και διάφορα εργαλεία και κοσμήματα. Σε στρώματα οψίμου ενωτέρας παλαιολιθικής περίοδου ανεβρέθησαν τα πρώτα παλαιολιθικά αναρτήματα του σπηλαίου, από τα οποία τρίπια δόντια ελαφών που χρησιμοποιήθησαν μαρτυρούν ότι το κυνήγι και η γεωργία ήσαν οι βασικές ασχολίες των ανθρώπων αυτών. Τα ευρήματα κατέριψαν τη συμβατική άποψη ότι η Θεσσαλία κατοικείτο μόνο την νεολιθική περίοδο και απέδειξαν την κατοίκηση στην περιοχή από την παλαιολιθική εποχή. Κοκκινοπυλός νομού Ιαννίνων, η αρχαιότερη λιθοτεχνία στον κόσμο. Τα ευρήματα ήλθαν στο φως μέσα από στρώμα και είναι κατασκευασμένη. Η λιθοτεχνία από μικρές τομωμένες λεπίδες ανάγονται στα 35.000 έτη. Πανάρχια Αλληλεία, σπήλαιον Κύκλοπος, νήσου Γιούρα Αλονήσου, νομού Σποράδων. Ευρέθησαν μεγάλοι όγκοι ηχθείων εντός του σπηλαίου και 60 περίπου αγκίστρια. Η χρονολόγηση των ευρημάτων έγινε με τη μέθοδο της
στρωματογραφίας. Μας δίνει τους αριθμούς 8.500 ή 7.000 έτη. Προϊστάμενος των ανασκαφών ο έφορος αρχαιοτήτων, ο εξαίρετος αδαμάντιος Σαμψών. Τέτοια ευρήματα δεν υπάρχουν πουθενά ως σήμερα στη Μεσόγειο. Και να ευρεθούν θα γεννηθούν από τα σπλάχνα της ιεράς ελληνικής γης. Επίσης, στην ίδια περιοχή υπάρχουν ενδείξεις εξημερώσεως ζώων, χείρων, στο 8.000 χρόνια π.Χ. Πανάρχια αναυσιπλοεία σπήλαιων φραχθεί νομού Αργολίδος. Οι ανασκαφές στο σπήλαιο απεκάλυψαν υπολείμματα προϊστορικής αλληλείας και αρκετά κομμάτια οψιανού λίθου. Σκληρό, ιαλώδες, ηφαιστειακό υλικό που ευρίσκεται μόνο στην περιοχή της Φιλοκόπης της νήσου Μήλου, καθώς και η αρχαιότερη ταφή στην Ευρώπη, 10.000 έτη. Προϊστάμενος των ανασκαφών ο καθηγητής Τόμας Γιάκομψεν. Η συγκλονιστική αυτή ανακάλυψη έγινε σε στρώμα του 8.000 π.Χ., το οποίο μας μαρτυρεί η ύπαρξη εμπορίου τουλάχιστον 10.000 έτη πριν από την εποχή μας. Ιρισθώ εν παρόδο ότι ο Οψιδιανός της ίδιας χρονολογίας ευρέθη στη Χαλκιδική και στη Χειροκητία της Κύπρου. Πανάρχια γεωργική καλλιέργεια, Νέα Νικομιδία, νομού Ημανθίας. Εκτός των διαφόρων ευρημάτων που ανακαλύφθησαν, υπάρχουν και 2.000 περίπου απαθρακωμένοι σπόροι σίτου, το οποίο σημαίνει ότι οι Έλληνες εκείνης της εποχής καλλιεργούσαν την ιερή γη από την 7η χιλιετία π.Χ. Την ίδια εποχή υπάρχει μεγάλη ακμή στη Κνωσό, Άργισσα και άλλα. Όπως επίσης υπάρχει και ακμή στο προκεραμικό στάδιο. Ο πανάρχιος πολιτισμός του Σέσκλου, προκεραμική νεολιθική εποχή, 7.000 ως 6.500 χρόνια π.Χ. Θεσσαλία. Οι αρχαιολογικές έρευνες 1956-1977 στο λόφο Καστράκι, όπως και στα Πέριξ, αποδεικνύουν ότι η περιοχή εκατοικείτο από την προκεραμική νεολιθική έως την ύστερη εποχή του Καλκού, δηλαδή στα μέσα της δεύτερης χιλιετίας π.Χ. Ο πανάρχιος πολιτισμός του Σέσκλου μετά της Ακρόπολης μας παραδίδεται από τους γυλόφους και την όμορφη κεραμική διακοσμητική με τα γραμμικά κοσμήματα και τις λίθινες φραγίδες με ανδροειδή γεωμετρικά σύμβολα. Μην λησμονήσουμε και τη γραπτή κεραμική στην Ακρόπολη του Σέσκλου. Ψευδόστομος αμφορέας, ορχόμενος νοτίου Βιωτίας, χρονολογήθη στα 6.000 έτη π.Χ. από τους Γερμανούς καθηγητάς, οι οποίοι ήσαν σαν αρχηγοί των επιστημονικών αποστολών κατά καιρούς. Ο ψευδόστομος αμφορέας φέρει την έως σήμερα αρχαιότερη επιγραφή στο χώρο της Ηπειρωτικής Ελλάδας, που ονομάστηκε σύμβολο κεραμαίος. Πανάρχαιος οικισμός, η Χειροκητία, σημερινή επαρχία Κητίου της Κύπρου. Βάσει της μεθόδου του άνθρακος, η χρονολογία που δίδεται στους οικισμούς είναι 6.000 έτη π.Χ. Βρίσκονται στην περιοχή Καλαβασσός, Τέντα. Ο παλαιότερος λιμναίος οικισμός της Ευρώπης, Δυσπήλιο, νομού Καστοριάς. Η μεγάλη αυτή ανασκαφική ανακάλυψη έγινε από τον εξαίρετο καθηγητή του Αριστοτέλους Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, Γεώργιο Χουρμουζιάδη. Οι έρευνες έφεραν στο φως την περίφημη ξύλινη ενεπίγραφη πινακίδα, η οποία με τη μέθοδο C9 εχρονολογήθη ότι είναι ηλικίας 7.250 έτη π.Χ. Ο δε οικισμός ανάγεται στα 6.000 χρόνια
με 5-700 π.Χ. Η ανακάλυψη της πινακίδας κατέρριψε όπως και χιλιάδες άλλες στην Ελλάδα την άποψη του φοινικικού αλφαβήτου ή την για γέλλοντες Ινδοευρωπαϊκή θεωρία. Η ανακάλυψη επίσης μας αποδεικνύει ότι η Ελλάς είναι μοναδική κοιτίδα της γραφής και του πολιτισμού. Επίσης, η αρχαιολογική σκαμπάνη έφερε στο φως και την περίφημη οστίνη φλογέρα, καθώς και ένα λίθινο αγαλματίδιο της ίδιας εποχής, 6.000 ως 5.700 π.Χ. Νεολιθικός οικισμός Διμήνιων Θεσσαλίας. Ο οικισμός ανάγεται στα 5.000 ως 4.800 π.Χ. και βάσει των χαρακτηριστικών στοιχείων του οικισμού, αρχιτεκτονική, εργαλεία, ειδόλια, κεραμική κλπ. Είχαμε για πλήρη εικόνα της νεωτέρας νεολιθικής. Ευρέθησαν κοσμήματα από όστρο σπονδύλου, δαχτυλόσχημα ενότα, σκουλαρίκια, και αιχμές βέλων από οψιδιανό της Μήλου. Επίσης ανεβρέθη κεραμικός κλίβανος εργαστηρίου κεραμικής, 2 στη Θεσσαλία. Νεολιθικός οικισμός, περιοχή Φτελιάς της νήσου Μυκόνου, 5.000 έτη π.Χ. Μεγάλη αρχαιολογικής και ιστορικής αξίας η ανακάλυψη του οικισμού. Και εδώ έδρασε ο εξαίρετος κύρος Αδαμάντιος Σαμψών. Τα πολλά και σημαντικά ευρήματα συμπεριλαμβάνονται εκατοντάδες αιχμές, μύτες, από βέλη και καμάκια, το οποίο μας δηλώνει αλλιευτικές δραστηριότητες και κυνήγι. Οι ερευνητές μελετούν τα οστά ζώων, τους απανθρακωμένους σπόρους και τέλος το παλαιοπεριβάλλον της περιοχής γενικώς. Το αρχαιότερο αποτύπωμα υφαντού Αλεπότρυπα Μάνης, 4.500. Ευρέθηκαν 2 βάσεις πύληνων Αγίων της τελικής νεολιθικής εποχής. Στον οικισμό Αλεπότρυπα Μάνης διακρίνονται καθαρότατα τα αποτυπώματα ψάθας. Προφανές είναι ότι τα Αγία ετοποθετήθησαν επάνω στα ως άνω υλικά, πιθανώς για να στεγνώσουν. Σύμβολα κεραμαίων σε Αγία της Μήλου, 3η χιλιετία π.Χ. Στα 1998 ευρέθησαν στη Μήλο αμέτρητα Αγία από το τάφο της πρωτοκυκλαδίτικης περίοδου της 3ης χιλιετίας π.Χ. Τα σύμβολα που είναι γραμμένα στα Αγία είναι τα μη, χ, νι, ξι, πι, όμικρον, έψιλον, που ανάγονται στην προελλαδική εποχή της 3ης χιλιετίας, καθώς και στη μεσοελλαδική εποχή της 2ης χιλιετίας π.Χ. Δράστης: ποιος από το θαυμάσιο επιστήμονα, τον Αδαμάντιο Σάμψον. Αρχαιότερο μεταλλείο αργυρού στην Ευρώπη, Λαύριο, νομού Αττικής, 3.000 χρόνια π.Χ. Τα νεότερα ανασκαφικά ευρήματα μαρτυρούν ότι η λειτουργία των μεταλλείων άρχισε το 3.000 π.Χ. Επομένως, κατά λάθος, απέδωσαν κάποιοι στους φοίνικες την τεχνογνωσία της κατεργασίας και της εκμεταλλεύσεως των μετάλλων, την οποία εφήρμοσαν οι φοίνικες γύρω στα 1000 π.Χ., δηλαδή 2.000 χρόνια αργότερα από τους Έλληνες. Ο αργυρός του Λαυρίου έδωσε στην Αθήνα τη δύναμη της παρουσίας της και φυσικά την ύπαρξή της. Επιγραφές: γραμμικής γραφής Α, νήσος Ιθάκη, 2.700 π.Χ. Οι επιγραφές ευρέθησαν το 1935 στην περιοχή Πηλικάτα της νήσου και οι δύο έχουν ιδιογράμματα και σύμβολα της γραμμικής γραφής Α. Ο Πολ Φορ, καθηγητής της αρχαιολογίας, υποστήριξε σε ανακοίνωσή του στο περιοδικό Νέστορ του Πανεπιστημίου της Ινδιάνα, τον είπα. Η πρώτη επιγραφή αναφέρει: «Ιδού τι εγώ η αρεδά της δίδω εις την ανάσα, την θεάν ρεάν, 100 έγας, 10 πρόβατα τρισχύρους».
αρχαία χειρουργική επέμβασης. Αράχνες Κρήτης. Χρονολογία αδιευκρίνιστη. Πρόκειται το έβριμα για ένα κρανίο μυνοϊκό με επουλωμένα σημάδια εξοντώσεως. Αφαίρεση τμήματος εκ του βρεγματικού οστέως, προκειμένου ο αρχαίος χειρούργος να αποκτήσει πρόσβαση στον εγκέφαλο του ασθενούς. Το ότι τα σημάδια πουλώθηκαν δήλει ότι ο ασθενής επέζησε. Γλυκιά μας Ελλάδα. Αρχαιότερο δείγμα γραμμικής γραφής Β, Ολυμπία, 2000 χρόνια π.Χ. Η ανασκαφή στην Ολυμπία με προϊστάμενο την κυρία Ξένια Ραπογιάννη έφερε στο φως ένα βότσελο με το αρχαιότερο δείγμα της μικεναϊκής γραμμικής γραφής Β, ο μινοϊκός μικροκέφαλος, χωρίον Ζάρκος, Κρήτη, 2000 χρόνια π.Χ. Ανεκαλύφθη στις μινοϊκές ανασκαφές του χωρίου Ζάκρος το 1970. Κρανίο ανήκει σε άντρα 20 ετών της μινοϊκής δυναστείας και ο όγκος του εγκεφάλου δεν ξεπερνά τα 528 κυβικά εκατοστά. Η γεννητική αυτή απόκληση οφείλεται σε μακρά απομόνωση και ενδογαμία των μινωητών. Ο αρχαιότερος χάρτης του δυτικού κόσμου είναι ο μόνος διασωθής από την εποχή του Ελλήνος γεωγράφου Αρτεμίδωρου και οι επιστήμονες θεωρούν ότι είναι ο μοναδικός αξιόλογος διατηρημένος χάρτης του κλασικού κόσμου. Επάνω σε αιγυπτιακό πάπυρο μήκους 2,5 μέτρων έχουν σχεδιαστεί με μαύρη μελάνη. Πόλεις, χωριά, δρόμοι και άλλα γεωγραφικά στοιχεία της βορείου και ανατολικής χώρας του Πανός, Ισπανίας. Επίσης, απολιθώματα ζώων 9 έως 5 εκατομμύρια έτη στην πεδιάδα του νομού Σερών. Οι έρευνες που πραγματοποιήθησαν στην ως άνω περιοχή μας αποκάλυψαν απολιθωμένα οστά πολλών ζώων. Ήταν καλοκαίρι του 1997. Αντιλόπες, καμιλοπάρδαλης και κοντόσωμα άλογα με 3 δάκτυλα σε κάθε πόδι και άλλα. Τα ζώα πιθανόν μετά από κάποια καταστροφή παρεσύρθησαν με αποτέλεσμα τα οστά τους να μετατροπούν σε απολιθώματα. Τον Αύγουστο του 1998 οι επιστήμονες του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης μετά από προκαταρκτικές έρευνες ανεκάλυψαν ένα πλούτο πανίδος. Η δε ηλικία της πανίδος ανάγεται στην ανώτερη μειόκενο εποχή. Παρόμοια οστά ευρέθησαν στη πεδιάδα του Αξιού στη Σάμο, στο Πικέρμι του νομού Αττικής, στη κρυοπηγή Χαλκιδικής και σε άλλες περιοχές της πατρίδας. Παλαιολιθικό αρχείο Όχρας, θέση Τζίνες, νήσου Θάσου, 20.000 χρόνια π.Χ. Το ορυχείο εντοπίστηκε το 1981 σε πρόγραμμα μεγάλων αρχαιομεταλλουργικών ερευνών στην προαναφερούσα περιοχή. Εντόπιση κολαγόνου σε δείγμα αστέινου εργαλείου έκανε θεμιτή τη χρονολόγηση με τη μέθοδο του άνθρακος, επιβεβαιώνοντας τη χρονολογική τοποθέτηση του ορυχείου στη νεότερη παλαιολιθική εποχή 20.000 έτη π.Χ. Στο ορυχείο αυτό αποδεικνύεται η προημότερη εξορυκτική δραστηριότητα του ανθρώπου και λογικά η πρώτη του γνωριμία με τα μέταλλα. Αυτά είναι κάποια δείγματα που μαρτυρούν τον αυτοχθονισμό μας και ότι κατοικούμε από χιλιάδων ετών στην ιερή γη που ονομάζεται Ελλάς. Και επειδή πρέπει να εξηγηθεί ετυμολογικά τι σημαίνει Ελλάς, προχωρώ στη Θεία Πράγματι καταγωγή μας μέσω της Αποκαλύψεως που έχει ως εξής: Λαάς, πέτρα, έδρα. Ελλάς, θεϊκή έδρα. Ελ, ψηλά, πάνω. Ήλιος, Θεός. Η θεία καταγωγή των Ελλήνων. Πελασγοί. Γηγενές οι Πελασγοί. Το
ότι οι πελασγοί ήταν πανάρχαιοι, αυτόχθονες και γηγενείς. Μας το καταμαρτυρούν χιλιάδες αναφορές αρχαίων φιλοσόφων και συγγραμμάτων, καθώς και τα αναρρύθμιτα ευρήματα στην Ελλάδα μας. Απλώς να αναφέρουμε επιπροσθέτως στην πολιόκνη της λίμνης μας, όπου ο πανάρχαιος οικισμός της αποκαλύπτει βουλευτήριον, ναυτιλιακό, εμπορικό και αξιόλογο αστικό κέντρο, ο Όμηρος. Όμηρος Ηλιάς. Ραψοδία Β, στίχη 681, Β, σίγμα τάκο 840 και Οδύσσια, ραψοδία σίγμα τάφ 177. Μας αναφέρει τους πελασγούς ως αρχαιότερους κάτοικους της Ελλάδας, της Κρήτης και της Ιωνίας. Συμβιώνουν με Αχαιούς, Κίδωνες, Αιταιόκριτες, Δωριείς. Επίσης στην Ηλιάδα έχουμε την επίκληση του Αχιλλέους προς τον Δοδοναίων Πελασγιακών Δία. Ο Παυσανίας, ο περιηγητής, μας αναφέρει την γηγέννηση του Πελασγιακού και συνεχίζει πως αυτές εδίδαξε στους ανθρώπους να κτίζουν, να φτιάχνουν ενδύματα, διότι τότε ενδύωτο τεινόταν, το θεωρώ βαρβαρικών με προβιές. Αυτό μας δίνει να καταλάβουμε ότι ο Παυσανίας αναφέρεται σε πανάρχαια χρόνια. Ο γιος του Πελασγού δε ήταν ο Λυκάων, ο οποίος ίδρυσε την πρώτη πόλη στον κόσμο, στο όρος Λύκειον της Λυκοσούρα. Παυσανίας Αρκαδικά 38 και 1,5. Μας αναφέρει επίσης πως ήταν πανάρχοι γηγενείς με κοιτίδα την Αρκαδία και ζούσαν σε όλη την ελληνική επικράτεια. Λίγες ακόμα μαρτυρίες. Α. Ο Στράβων, αυτόχθονες οι πελασγοί. 15 Στράβων, γεωγραφικά. Β. Ο Αλικαρνασέφς, των πελασγών γένος εκ Πελοποννήσου το αρχαίων. Εσχύλος, του γηγενούς γαρ είμαι εγώ, παλέχθονος ίνης πελασγός της δε γης αρχήγετη. Η συμβατική ιστορία που βολεύει μας λέγει πως το όνομα αυτό εδόθη από τους μεταγενέστερους. Ας τους διαψεύσουμε για πολλοστή φορά, διότι η ετυμολογία του ονόματος αποκαλύπτει ότι ήδη οι πελασγοί αποκαλούνται έτσι μεταξύ τους. Ας δούμε λοιπόν δύο καταπληκτικές απόψεις δύο Ελλήνων γιγάντων, του κυρίου Γεωργίου Γεωργαλά και του κυρίου Γεωργίου Πετρόπουλου. Θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Γεωργαλά, συγγραφέα ιστορικό. Πέλας, πλησίον, πελασγός, ο κοντινός, ο δικός μας. Β. Πέλιος, παλαιός, άργος, ίσον χώρα, πελασγός, ίσον παλαιός κάτοικος της χώρας. Γεώργιος Κάπα Γεωργαλάς. Ποιοι ήσαν? Σειρά ρίζες. 111 εκδόσεις, πελασγός. Αθήνε 1999, σελίδα 21. Συγκλονιστικός ο κύριος Πετρόπουλος, συγγραφέας και συνεργάτης του περιοδικού Δαυλός. Μας εξηγεί λοιπόν σε άθρωτο στο εξαίρετο ελληνοπρεπές περιοδικό Ιερά Ελλάς, τεύχος 13, Νοέμβριος και Δεκέμβριος του 2000, σελίδα 17, τα εξής. Από το ρήμα δημαγωγέο, δημαγωγό, προέρχεται το συστατικό δημαγωγός κλπ. Κατά αναλογία και ο πελασγός δίνεται να προέρχεται από το ξεχασμένο ρήμα πελασγέο, πελασγό, το οποίο όμως παραμένει ανερμήνευτο. Στην ομηρική γραμματική όμως το εκτείνεται σε ήτα. Ευάγγελος Κοφινιώτης, γραμματική της ομηρικής διαλέκτου, εκδόσεις Ελεύθερη Σκέψη, Αθήνα 2000, σελίδα 6. Συνεπώς, η πρώτη συλλαβή μεταλλάσσεται σε επί στη διάλεκτο της Θεσσαλίας, της Βιωτίας, της Λέοσβου,
και αλλού. Το α της αρχαιοελληνικής, οποιασδήποτε προελεύσεως και αν είναι, τρέπεται σε όμικρον. Αυτό συμβαίνει όποτε κινείται πλησίον υγρών συμφώνων. Λάμτα ρο. Ιωάννης Σταματάκος. Ιστορική γραμματική της αρχαίας ελληνικής. Σελίδα 34. Άρα έχουμε το ρήμα μας λοσγαίο. Όλο τώρα μας δίνει πυλογαίο. Πυλασγό, που σημαίνει ασχολούμαι με το πυλό. Οπότε παραγόμενο ουσιαστικό είναι το πυλασγός. Αυτός που χρησιμοποιεί το πυλό. Το προσηγορικό όνομα πελασγός, που αργότερα μετεξελίχθη σε κύριο δηλωτικό έθνος, δεν είναι ελληνικό. Είναι ελληνικότατο. Όπως διαπιστώνεται από τα ευρήματα και την ιερή ελληνική παράδοση, οι πελασγοί ήσαν αδελφοί λαοί. Η ανθρωπολογία μας αναφέρει ότι είναι λευκοί με διάφορους τύπους, όπως δολιχοκέφαλοι, μεσοκέφαλοι, βράχοκέφαλοι, και διακρίνουμε μελαχρινούς και ξανθούς, ψηλούς και κοντούς. Κυρίαρχος είναι ο λεγόμενος μεσογειακός τύπος, λεπτός μετρίου αναστήματος, προς το μελαχρινό χρώμα της κόμης, ευφυής, ανήσυχος και με τάση προς τα καλλιτεχνικά, δηλαδή οι Αιγαίοι. Η εξάπλωσή τους είναι ακτινοειδής και όσο εξαπλώνονται τόσο διαφοροποιούνται. Υπάρχουν πάντοτε οι ισχυροί δεσμοί της οικογένειας, οι τρόποι ζωής, ήθη και έθιμα, γραφές, είναι ίδια όπως και η θρησκεία τους και η παράδοσή τους. Ζούνε στην υπηρωτική και νησιωτική Ελλάδα, παντού σε όλο το Αιγυπτιακό και πέριξ χώρο. Στο χώρο αυτό υπήρχαν και άλλα αδελφικά φύλλα, με την ίδια θρησκεία, γλώσσα, τρόπο ζωής και ίδιο αίμα. Οι διαφορές ήσαν κάποιες μικρές λεπτομέρειες σε ήθη και έθιμα και γλώσσα. Ιδού η μεγάλη απόδειξη και σήμερα. Αν ένας Μακεδόνας πάει στη Τσακωνιά, το Λεωνίδιο του νομού Αρκαδίας, δεν θα πολύ καταλάβει τους Τσάκωνες, όταν θα μιλούν τα τσακώνικα. Να αναφέρουμε κάποια από τα φύλλα αυτά. Μηνύες, τελχίνες, έφυροι, κουρίτες, λέλεγες, φλεβιές, άονες και όπως μας αναφέρει ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος στο έργο του «Η ιστορία του ελληνικού έθνους». Επισημότατη των φύλων τούτο ή των πελασγών, όθεν και όλη αυτή η πανάρχια εποχή ονομάστη πελασγική. Όλοι λοιπόν είχαν κοινή ονομασία, πελασγοί. Ένα παράδειγμα για σήμερα είναι αν δούμε τις ονομασίες Μακεδόνας, Πελοποννήσιος, είναι Έλληνες, οι πελασγοί. Λοιπόν, αφού ήσαν το κυρίαρχο φύλο, έδιναν την ονομασία σε όλους τους συγγενείς τους. Ο Στράβων στα γεωγραφικά του JV620-621 αναφέρει πελασγοί μέγα έθνος. Και πώς να μην είναι μεγάλο έθνος αφού στην Πελοπόννησο οι πελασγοί πήραν το όνομα Δαναή, Στράβων ΕΒ και Ίωνες πελασγικών γένος, και χαρακτηρίζει τους Ίωνες πελασγικών γένος έθνο Α56. Επομένως, οι πελασγοί είναι οι πρώτοι Έλληνες αυτόχθονες, οι οποίοι διεμορφώθησαν ως ιστορικός λαός. Ενολογία μας. Δεν είμαστε απόγονοι Έλληνες κανενός Αβραάμ, καμιά Σάρας, όπως λέγει ο σοφός λαός, ενός κακού συνεπαντήματος, παραδείγματος χάρη του Μαλαχία, του Αυνάν και άλλων τέτοιων. Είμαστε απόγονοι αληθινών ανθρώπων και αυτό αποδεικνύεται από τη Θεία Γενεολογία μας και τους προπάτορές μας. Η Ελλάς πέρασε 3 κατακλυσμούς και επέζησε. Παρόλα αυτά, κάποιοι άλλοι μας περιέγραψαν βροχούλα και προσπάθησαν να μας πείσουν ότι καταγόμεθα από αυτούς. Ο Δευκαλίων, εν αντιθέσει με τον Αβραάμ, δεν προήγαγε την πείρα για να πάρει χρυσίων κάμιλους και άλλα. Ο Δευκαλίων
μετά τον κατακλυσμό του 9654 π.Χ. Ας διαβάσουμε, μελετήσουμε τίμαιο του Πλάτωνος και θα δούμε τι λέγει ο Αιγύπτιος αρχιερεύς στο Σόλωνα για το Δευκαλίωνα και την Πύρα, για το πότε έγινε ο κατακλυσμός και άλλα, πολλά, πάρα πολλά. Και όχι την βροχούλα του Νόε, εκ του ελληνικού νους, που όντως έπεσε γύρω στα 1200 π.Χ. όπως οι ίδιοι μας λένε. Ο Δευκαλίων λοιπόν δεν το έριξε στο κρασί για να μεθύσει από τη χαρά του όπως έκανε ο Νόεν, εάν υπήρξε, διότι βγήκανε πολλά στο φως τα τελευταία χρόνια. Και ορίστε η ρίζα μας, οι προπάτορές μας, με γενεολογίες και όχι κλεμμένα ονόματα, με παράδοση και όχι αντιγραφές από άλλους. Μπορεί κάποιοι να πούνε τώρα, αυτά είναι μυθολογία και μύθι. Μα φυσικά είναι μυθολογία και μύθι, διότι δεν ξέρουμε παρά μυθάκια, δηλαδή ψέματα. Και θα τους εξηγήσουμε έτσι απλά ότι μυθολογία ίσον παράδοση, διότι ανοίγουμε το λεξικό ερμηνευτικών των ενδοξωτάτων Ελλήνων ποιητών και συγγραφέων του Γρηγορίου Βερναδάκη και μαθαίνει κανείς και ειδικός, οι έξυπνοι και δίθεν ερευνητές και ειδικοί. Μύθος ουσιαστικό παράγεται από το σύνθετο ρήμα μη Θεό ή μη Θεόμε. Το πρώτο συνθετικό, η ρίζα του, είναι το μόριο μη, και το δεύτερο, το θέμα του, η ρίζα Θέομε. Το μη σημαίνει διηγούμε, μιλώ. Το Θέο ή το Θεόμε διηγούμε επιτροχάδιν. Επομένως, μύθος διηγούμε επιτροχάδιν αληθινά γεγονότα. Και για κάποιους που δεν τους φτάνει, ας ανοίξουν το λεξικό της ελληνικής γλώσσης του Άνθιμου Γαζή. Σε τελική ανάλυση ο Πλάτων είναι σαφέστατος και όποιος έχει το ανάστημα ας το διαψεύσει. Η πρώτη, τα ονόματα τι θέμενοι ου φαύλοι είναι, αλλά μετεωρολόγοι και αδολέσχετίνες. Δηλαδή αυτοί που πρώτοι έθεσαν, όρισαν τα ονόματα εν τους μυθολόγους, δεν είναι τυχαίο, αλλά μελετητές των ουρανίων σωμάτων και όχι φλιαροί. Πλάτων, Κράτολος 401β. Ρήμα ο αδολέσχης, ίσον φλιαρό. Μετά τη μικρή παρένθεση συνεχίζουμε με την ιερά γενεολογία των προπατώρων μας. Πελασγός είναι ο γενάρχης και ο επώνυμος των Πελασγών των πανάρχιων κατοίκων της Ελλάδος. Κατά τον Θείο Ισίωδο, ο Πελασγός ή το Αυτόχθον. Απολόδωρος, βιβλιοθήκη Γ 96. Κατά τον Ακουσίλαο, ο Πελασγός ή το γιος του Διός και της Νιώβης. Η πρώτη θνητή γυναίκα με την οποία έσμιξε ο Ζεύς, αν Β2 και Γ 96. Σύζυγος του Πελασγού υπήρξε η Μελίβια, κόρη του Κιανού, με την οποία έκανε 2 γιους, τον Λικάωνα και τον Δότο. Όταν η θεά Δήμητρα αναζητούσε την Περσεφόνη, ο Πελασγός την εφιλοξένησε στο σπίτι του. Μιλάμε για απότατους χρόνους. Ο Πελασγός προς τιμή της θεάς Δήμητρας ίδρυσε το ναό της, Πελασγίδος Δήμητρος, στο Άργος. Παυσανίας, Έλλην περιηγητής, Β22,1. Δευκαλίων. Ο Δευκαλίων ήταν γιος του Προμηθέως και της Κελενούς, η οποία ήταν μία από τις 7 πλιάδες. Πριν το κατακλυσμό, ο Δευκαλίων προειδοποιήθηκε από τον πατέρα του τον Προμηθέα και κατασκεύασε μία λάναρκα και έτσι εσώθη. Σύζυγος του Δευκαλίωνος ήταν η θεία Πύρα και τα παιδιά τους ήσαν ο Έλλην και η Πανδώρα. Ο Δευκαλίων θεωρείται ο αγαθός και θεοσεβής άνθρωπος, ο οποίος πρώτος έκτισε πόλεις και ναούς και όπως μας λέει ο Πολώνιος, ο Ρόδιος, πρώτος δε και ανθρώπων ευασίλευσε. Πολώνιος Ρόδιος, αργοναυτικά. Αυτόν
Ποια είναι η γενολογία τους? Παραδείγματος χάρη του Νόε και του Αβραάμ κλπ. Έτσι να πληροφορηθούμε κάτι για την ιστορία τους, αν υπήρξαν ή τι κάναν. Πύρα. Η Πύρα είναι το κόρη του Επιμηθέως και της Πανδώρας, η οποία Πανδώρα ήταν η πρώτη γυναίκα που έπλασε ο Ήφαιστος, και η Αθηνά κατά εντολή του Διός. Η Πύρα έδωσε το όνομά της στη Θεσσαλονίκη, πόλη Πύρα, Πειραία. Πάντως ονομάζεται παλαιά και η Θεσσαλία, όπως μας αναφέρει ο Μέγας Γεωγράφος Στράβων. Από Πύρας της Δευκαλίωνος γυναικός. Στράβων γεωγραφικά, Θ 443. Ορίστε, ποιοι είναι οι δικοί μας, με ονόματα και αποδείξεις και όχι παραλήψεις ή οτιδήποτε άλλο. Η συνέχεια του αίματος. Οι πελασγοί λοιπόν, Δευκαλίων και Πύρα, είναι οι γενάρχες μας και οι ιεροί προπάτορές μας. Εγέννησαν δε τον Έλληνα και την Πανδώρα. Από τον Έλληνα εγεννήθησαν ο Δώρος, ο Ξούθος και ο Έολος. Από την Πανδώρα δε ο Γκρέκος και ο Μακεδόν. Από τον Ξούθο εγεννήθησαν ο Ιων και ο Αχαιός. Συνεπώς όλα τα ελληνικά φύλλα εγεννήθησαν από τους πελασγούς, Μακεδόνες, Δωρυείς, Ιωνες, Ετωλείς κλπ. Προηγουμένως αναφέρθη η τιμολογία της λέξεως Ελλάς, που σημαίνει θεϊκή έδρα, ο θρόνος που κατοικεί ο Θεός. Γενικώς, η λέξη Ελλάς χάνεται στην απότατη εποχή και στην ιστορική παράδοση. Ο Λαμπρός Ηρόδοτος μας αναφέρει της νυν Ελλάδος, πρώτερον δε πελασγικαλούμενη, Ζ95 ή τα 23, Παύλα 1,56. Τώρα, οι ιερείς του μαντίου του Διός στην Δοδόνη, ομιλούμε για την πανάρχαια Δοδόνη στον Όλυμπο, ονομαζόταν Σελ Λί και διήγαν ασκητική ζωή. Η λέξη Σελί ευρίσκεται δόμενη ως Έλλη, που σημαίνει οι ιεροί άνθρωποι που εγεννήθησαν από πέτρες, λίθους, παύλα λαάς. Οι Έλληνες ιερείς του Διός, ο ποιητής Πίνδαρος, μας αναφέρει ότι οι λέξεις Σελί και Ελί είναι συγγενείς λέξεις του Έλληνος. Ο δε Αριστοφάνης λέγει Ελλήνων Ζεύς, Αριστοφάνης Ιππίης, στίχη 1253. Ας ταράξουμε την ησυχία ορισμένων ειδικών που είτε προσπαθούν να μας κάνουν όλους ίδιους ή ίσους, αν και όλοι δεν είμαστε ψηλοί, ξανθοί ή λευκοί. Αυτοί επιμένουν ενάντια στους φυσικούς νόμους, μέσω του Πλάτωνος στο έργο του Μενέξενος. Μας λέγει λοιπόν ο Αριστοκλής, αυτό ήταν το πραγματικό όνομά του, ότι ο πρώτος άνθρωπος εμφανίστη κοντά στη λίμνη Κοπαΐδα, προτού υπάρξει καν η σελήνη. Ο Στράβων τέλος είναι καταλυτικός. Η Αιγύης υπήρξε τόπος ανθρωπογενέσεως, διότι είχε όλες τις προϋποθέσεις. Πολλά νερά, μεγάλες αξιόλογες παιδινές και εύχρατο κλίμα, πυρήνας της δε ήτο η αρχαιότερη χέρσα επιφάνεια της γης. Εκάλυπτε δε ως ενιαίαν ξηρά το Ιόνιο, την ελληνική Χερσόνησο, το Αιγαίο, την Κρήτη και την Κύπρο. Την διέσχιζαν οι ποταμοί Ανδρίας και Αιγαίος. Ο άνθρωπος εδώ ακολούθησε ανωδική πορεία, ώστε άνω παρατεθέντα επιβεβαιώνουν την πανάρχια παρουσία του ανθρώπου στον χώρο αυτό, σε συνδυασμό με το πλήθος των ευρημάτων που εγέννησε η Ιερά Γη. Θεογονία και προκατακλυσμιαίοι Έλληνες. Η θεογονία του Ησίωδου είναι έργο πανάρχιο και σίγουρα προκατακλυσμιαίο. Εγγράφει πριν το κατακλυσμό του Δευκαλίωνος, 9.654 χρόνια π.Χ. Ο Ησίωδος είναι ο νεότερος εκδότης της. Αυτό αποδεικνύεται από ότι
Στο έργο δεν αναφέρεται ο κατακλυσμός και η Θεσσαλία αναφέρεται ως λίμνη. Τα δε ονόματα και η ετυμολογία τους είναι αρχαιοτά των εποχών και παραπάνω. Η Πανθάλασσα εκάλυπτε τη γη και η πρώτη ξηρά που ξεπρόβαλε ήταν η Αλοπία, η Πίνδος δηλαδή. Οι πρώτοι άνθρωποι ήσαν ελόπες. Αυτά επιβεβαιώνει η γεωλογία και δεν είναι απλά κάποιες απόψεις. Οι προκατακλυσμιαίοι Έλληνες ήσαν το ωραιότερον και άριστον μεταξύ ανθρώπων γένος. Λόγια του αρχιερέως της Αιγύπτου στο Σόλωνα. Τίμεως Κριτίας του Πλάτωνος. Μετά το κατακλυσμό διεσώθησαν λίγοι άνθρωποι και πάλι από την αρχή. Διάδοχοι των Ελόπων και των διαδόχων των Κυκλόπων, Μερόπων, Ουρανιωνών και Τιτάνων. Είναι οι πελασγοί. Η ιστορία πηγαίνει χιλιάδων ετών προς τα πίσω, όπως καταλαβαίνετε. Δεν είμαστε τυχαίοι ή κατασκευασμένοι από άλλους που δεν είχαν ή δεν έχουν ρίζα. Οι πρώτοι 115 στίχοι της Θεογονίας αποτελούν κυριολεκτικά μία πραγματική μοίηση. Όπως αποδείξαμε, όλα τα ελληνικά φύλλα προέκυψαν από τους πελασγούς. Όσο για τη γλώσσα που μιλούσαν, δεν την έμαθαν, ούτε την έφεραν από πουθενά, την μετέμεθαν. Μετεξέλιξαν όπως μας αναφέρει ο λαμπρός Ηρόδοτος. Ηρόδοτος, ιστορία Α57. Ας δούμε ποιοι ήσαν οι ημικοί Έλληνες, οι πρόγονοι των πελασγών, και θα εκπλαγείτε με το πόσο πανάρχια είναι η καταγωγή, ρίζα μας και η παρουσία στη γη. Ελόπες. Ήσαν οι πρώτοι άνθρωποι που εμφανίστησαν στην Ελλάδα, Πίνδο, και κυνηγούσαν και προστατεύοντο με δέρματα. Διαμορφώσει ένα αρθολόγο, κάτι το οποίο έγινε αργότερα σιγά σιγά, αφού άρχισαν να μιμούνται τους φυσικούς ήχους. Παραδείγματος χάρη, ο αέρας ονομάστηκε Ουρ, λόγω του ήχου που έρχεται από τα βουνά. Τα δε βουνά τα ονόμασαν Ουραία Όρη, λόγω του ότι ο αέρας έρχεται από εκεί. Συνεπώς, ο ουρανός απεκλήθη τιούτο τρόπος, διότι είναι άνω των ωραίων, ούραια και άνω. Όταν άρχισαν να ξημερώνουν διάφορα ζώα, έπρεπε ως κτηνοτρόφοι να κτίσουν στάνες για να προφυλάξουν τον εαυτό τους και τα ζώα τους. Έτσι κατασκεύασαν κυκλικώς τις στάνες τους. Από εδώ πήραν την ονομασία οι Κύκλοπες. Αυτό μαρτυρείται και από τα ευρήματα των οικισμών στην Ελλάδα, όπου διαβλέπουμε στη συνέχεια των συνηθιών κλπ. Οι Κύκλοπες έγιναν οι πρώτοι τεχνολόγοι της ανθρωπότητας, αφού εβοήθησαν το Δία στο πόλεμο κατά των Τιτάνων, δίνοντάς του υπερσύγχρονα όπλα. Οι θεϊκοί Κύκλοπες, αφού ήσαν παιδιά του ουρανού και της γέας, ζούσαν σε εργαστήρια κάτω από τη γη και χρησιμοποιούσαν την ενέργεια των ηφαιστείων. Αδέλφια των ήσαν οι χειρογάστορες Κύκλοπες, οι οποίοι έφτιαξαν τις περίφημες μεγαλειθικές κατασκευές, τα περίφημα κυκλόπια οικοδομήματα. Το ότι ήσαν περίφημοι τεχνολόγοι συνάγεται από μελέτη κειμένων, όπου βλέπουμε περικεφαλές που κάνουν τους ανθρώπους αόρατους, η τρίαινα του Ποσειδώνος και άλλα πολλά. Απολόδωρος, βιβλιοθήκη Α 1-6 και Ισίωδος Θεογονία στίχη 139. Μερόπες. Η ζωή συνεχίζεται και εξελίσσεται όπως και η πρόοδος των ανθρώπων. Αρχίζουν και καλλιεργούν τη γη. Ο Ιξίων δίδει στον άνθρωπο τον άξονα, ο Περιθούς το τροχό. Ρήμα περιθέο, τρέχω κυκλικός, και οι δύο είναι τέκνα του Φλέγιος και Κλεοφήμης. Εξαπλώνεται πλέον ο άνθρωπος σε μεγαλύτερες εκτάσεις και εκτός από οικοδόμηση πόλεων και οχηματικά έργα, οι φυλές γίνονται μεγάλες σε αριθμό ανθρώπων. Δεν είναι τυχαίο το ότι η νήσος Κόος παλαιότερα λεγόταν Μερόπης,
και οι κάτοικοι Μέροπες και πανάρχιος βασιλιάς της υπήρξε ο Μέροψ, γηγενής, από το Στέφανο Βυζάντιο εθνικά. Επομένως, οι μνήμες στην Ελλάδα ποτέ δεν εχάθησαν. Απολόδωρος, βιβλιοθήκη Α 1 Παύλα 6 και Ησίοδος, Θεογονία 139. Ουρανιώνες. Η εξέλιξη των ανθρώπων συνεχίζεται. Αρχίζουν να διοικούν οι πρώτοι βασιλείς. Βάσεις συν λαός. Οι άνθρωποι στρέφονται προς το θείον. Υπάρχουν αρχιερείς, ιερείς κλπ. Ο Ησύχιος στο λεξικό του μας λέγει πως οι ουρανιώνες είναι άνθρωποι υπό των ουρανών αρχήν τεταγμένου. Η λέξη ουρανός μας δηλεί τίτλο ανωτά του κυβερνήτου των ουρανιώνων. Οι αρχαίοι θεωρούσαν πως ο ουρανός είναι το ιστορικό πρόσωπο. Για να το ερευνήσουμε το θέμα, ο Ησίοδος μας αναφέρει περί του ουρανού ότι ήταν γιος της Γαίας. Ησίοδος, Θεογονία, στίχη 126. Οι ορφικοί το αποδίνουν ως ιός της νυχτός, ενώ κατά την άποψη άλλων γιος του εθέρος και της ημέρας. Έχουμε πάντως και τις απόψεις του Απολόδωρου. Απολόδωρος, βιβλιοθήκη Α1 και του Διόδωρου, Διόδωρος Σικελιώτης, Ιστορία, βιβλίο 56, 3 Παύλα 57, του Σικελιώτου, όπου ο ουρανός ήταν υπαρκτός ως άνθρωπος και πρώτος βασιλιάς του σύμπαντος. Ο Ησίοδος μας αναφέρει πως οι άνθρωποι ζούσαν σαν θεοί, με ασφάλεια, ειρήνη και εφημερία. Εκείνη την εποχή οι ουρανιώνες έκαναν μεγάλες εφευρέσεις, όπως η μεταλλουργία, κατασκεύασαν πολλά τεχνικά έργα, επεξεργάστηκαν το σίδερο και πραγματοποίησαν πολλά ταξίδια. Μερικά από τα ονόματα των ουρανιώνων. Α. Οι περίφημοι εκατόχειρες, Βριάρεος, Γίγης και Κότος. Ήσαν οι τεχνολόγοι, παύλα τεχνοκράτες της εποχής. Ησίοδος, Θεογονία, στίχη 147 και Απολόδωρος, βιβλίο στίχη 265. Β. Ο Ήφαιστος, ο οποίος εφήβρε τη μεταλλουργία και άλλα πολλά. Για τους εκατόχειρες πρέπει να αναφερθεί ότι τα ονόματά τους σημαίνουν ισχυρός, οργισμένος και γίγαντας. Ένας άλλος ουρανίων ήταν ο Θάμας, γιος του Πόντου και της Γαίας, σύζυγός της Ηλέκτρας με την οποία απέκτησαν την Ήριδα και τις Αρπιίες. Άρπιες ήσαν η Αελό και η Οκέτη. Πραγματοποίησε θαυμαστά έργα. Απολόδωρος, βιβλιοθήκη Α100 και Θεογονία Ησιόδου, στίχη 265. Βλέπετε που μπορούμε να φτάσουμε ερευνώντας το γενεολογικό μας δέντρο εμείς οι Έλληνες. Φτάνουμε πράγματι σε πανάρχιους χρόνους του απότατου παρελθόντων μας. Και επειδή δεν θα σας αφήσω σε απορία, θα σας αναφέρω κάτι συγκλονιστικό για να διαπιστώσετε τη θεία καταγωγή μας και πόσο πανάρχια είναι η ελληνική ρίζα και φυλή. Βάσει των αστρονομικών στοιχείων που μας αναφέρει ο Νόνος, η σελήνη έγινε δορυφόρος στη Γης το 26,147 π.Χ. Νόνος Διονυσιακά Α176 Παύλα 197 και Β 654-659. Ο Πλάτων ονομάζει τους πρώτους κάτοικους στην Κοπαΐδα, αλλά και στην Αρκαδία γενικώς στην Ελλάδα προσέλληνους. Δηλαδή κατοικούσαν οι πρόγονοί μας εδώ στην Ιερά Γη, η δε διάλογον του Πλάτωνος, μεν έξενος. Τι συμπεράσματα βγήκαν τώρα? Σημασία έχει πως οι πελασγοί και όλοι οι πρωτοέλληνες και όχι προέλληνες ήσαν γηγενείς, αυτόκτονες και η εξέλιξη του ανθρώπου άρχισε από εδώ για τους λόγους που προαναφέρθησαν, δηλαδή εύθωρη γη, και σε τελική ανάλυση ο Θεός γνώριζε πολύ καλά ποιον θα έκανε πρώτον άνθρωπον και πού θα τον τοποθετούσε. Έχουμε τη θεογονία του Ησιόδου.
Το αποδείξαμε με στοιχεία ήδη. Τα υπόλοιπα είναι εκ του πονηρού, της ημιμάθειας και του μισελληνισμού. Η πορεία του ελληνισμού έχει αρχίσει. Θα βρει εμπρός πολλά εμπόδια. Αλλά δια πυρός και σιδήρου θα ζήσει στους αιώνες, διότι οι Έλληνες είμαστε ιερά τέκνα των πανάρχιων και ενδόξων προγόνων μας. Και αυτό δεν αλλάζει ούτε με μεταλλαγμένα τρόφιμα, ούτε με ψεκασμούς, ούτε με γρίπες ασιατοαφρικανικού τύπου, ούτε με παγκοσμιοποιήσεις και τέτοια φεδρά. Ας ακολουθήσουμε τους προγόνους μας στην πορεία τους και θα δούμε καθώς και να παραδειγματιστούμε πώς επέζησαν δια πυρός και σιδήρο, ούτως ώστε να συνεχίσουμε και εμείς.